Γεια σας παιδιά, εδώ παίζουμε 2v2 με τον φίλο μου που σε αυτό το βίντεο θα τον ακούτε κιόλας. Πες για Αντώνη. Γεια. Να, θα τον ακούτε κιόλας. Τώρα θα πάμε 2v2 με ξένους. Και επίσης παιδιά σας παρακαλώ να φτάσουμε σήμερα 50 εγγραφές για να κάνουμε live. Να ξέρετε, αύριο που αν έχουμε φτάσει 50 εγγραφές που το εύχομαι, θα κάνω live. Αλήθεια, αν έχουμε φτάσει 50 εγγραφές. Γιατί στις 50 εγγραφές μπορείς μόνο να κάνεις live. Το auto-shoot μέσα, ρε γάμο. Ο ξένος, ο φίλος μας, δεν μπορεί να παίξει χωρίς auto-shoot. Τον άχρησα. Όλες οι μέρες μας auto-shoot έχουν. Ειδικά αυτοί που είναι από κινητό. Έχει auto-shoot. Έλα ρε μπρο. Γιατί πεθαίνουμε από έναν μη πω που έχει auto-shoot. Οπ. Έλα ρε μπρο, το μίσ μου μέσα. Dead. Ρε. Άντε. Dead ο ένας. Εκεί είναι ο άλλος. Πάμε. Dead. Πούτος. Πού... Όχι. Τι έχεις να πεις για αυτόν Αντώνη? Τι είπες? Τι έχεις να πεις για αυτόν που έχει auto-shoot? Dead. Όχι ρε μπρο, πέθανα. Ρε. Φαίνεται λες και είμαστε άχρηστοι με το auto-shoot. Μπέσα τώρα. Παιδιά, και όποιος το πρώτο σχόλιο, και αν είναι φίλος μου το δεύτερο, θα παίξει μαζί μου ένα V1, αν θέλει. Αλλά σας παρακαλώ, αν κάνετε πρώτο σχόλιο, να μην έχετε auto-shoot, μπρο. Αν θέλετε να παίξουμε, please να μην έχετε auto-shoot. Γιατί μου τη σπάει ρε φίλε, δεν γίνεται ο άλλος να έχει auto-shoot. Δεν είναι δίκιο. Πήγαινε από πίσω του με knife. Με knife. Ρε μπρο, πήγαινε από... Ρε μπρο, δεν γίνεται. Είσαι άχρηστος. Αφού είμαστε νουμπάδες ρε. Τι είμαστε νουμπάδες ρε, μιλάς. Έχεις χάσει 5-1 από μένα. Στο βίντεο 5-3 τον έχεις. 5-3 δεν τον έχεις. Δεν θυμάμαι. Μπρο, με το auto-shoot σου μέσα. GG's. Guys, μόνο με auto-shoot μπορούν. Μόνο με auto-shoot. Πάμε 1v1v1. Οκ. Παιδιά, ας πάμε ένα V1v1. Αν μπει κανείς δηλαδή. Όχι, πάμε 2v2. Έχουν μπει κάποιοι. Έλα εδώ ρε. Ρε άχρηστε. Οκ, πάμε ένα V1 έτσι. Να σε εγγύσω. Παιδιά, λοιπόν, αν χάσω, θα ανεβάσω shot. Είμαι άχρηστος στο Rivals. Συμφωνεί? Οκ, εντάξει. Και όμως, αν χάσει, θα πει στο βίντεο είμαι ντουμπά στο Rivals. Ελπίζω να νικήσω. Καλά, παίρνουμε τώρα θα δείξει.
Τώρα θα δω. Θα βάλει όντως, παιδιά, κανονίστε, ρε. Αν βάλει όντως, ότι με ακούτε. Έχει βάλει όντως. Καλά. Αν έχει βάλει όντως, θα κάνω rage bait. Θέλω να κάνω rage quit το παιδί, ρε. Θέλω να κάνει rage quit. Σίγουρα έχει βάλει τώρα. Όμως σε μένα και που το έχει βάλει τι. Θα με φάει, νομίζετε. Easy win. Dead. Πάρ' το! Χαχαχαχαχα. Δεν μπορείς να με νικήσεις με καμία. Επίσης σας παρακαλώ, παιδιά, φτάστε. Αλλάζω όπλα. Εντάξει. Επίσης σας παρακαλώ, παιδιά, να φτάσουμε 50 sub σήμερα. Για να κάνουμε έναν άλλο φίλο μου που δεν τον είχετε δει στο κανάλι. Πρέπει να το κάνετε. Γιατί βασικά τον έχετε δει. Αυτός με τον Ad Spider 1,8. Με το Los Acoritas, αυτός. Όμως σε ένα βίντεο τον έχετε δει. Ρε, πώς γίνεται. Καλά. Αυτός κάνει rage bait, εδώ μιλάμε εμείς. Τέλος πάντων. Άλλη μία και θα έχω 350 για να σε πατάω. Πού πήγε? Παιδιά, 3, 2, 1. Easy kill. Get out, little friend. Να. Ο Μπρος τα έχει πάθει όλα. Νόμιζα ότι ήσουν καλύτερος, ρε. Για να έχεις τόσο 84. Όχι! Ρε, κοίτα τι πήρε ο άλλος. Η κότα. Κοίτα τι πήρε, μόνο έτσι μπορεί. Όχι. Fuck. Ναι! Κάτσε κάτω, Νανάκη. Κάτσε κάτω, Νανάκη. Γεια σας, παιδιά. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Και bye!